Nokia 97. Ανοίγουμε το κουτί. Ωραία. Nokia 97 λοιπόν σε μαύρο χρώμα. Η μπαταρία του. Η γραφίδα. Καλώδιο σύνδεσης για τον υπολογιστή μας. Ανταπτοράκι για άλλους φορτιστές, όχι μόνο για mini USB αλλά και για μικρό βυσματάκι φορτιστή, αλλά και μεγάλο φορτιστή. Πάρα πολύ χρήσιμο αυτό. Μπράβο στην Nokia. Ο φορτιστής, ο οποίος είπαμε ότι έχει mini USB. Καλώδιο ακουστικών, τα ακουστικά και ένα μικρό πανάκι για καθαρισμό της οθόνης. Ωραία, ας ανοίξουμε λοιπόν από πίσω. Εδώ ανοίγει. Μπαίνει η μπαταρία. Εδώ έχει μια ειδική υποδοχή, την τραβάτε για να μπει η κάρτα SIM και βάζετε μετά και την μπαταρία. Ωραία. Ανοίξαμε το κινητό. Η οθόνη στην πραγματικότητα είναι άσπρη και όχι αυτό το χρώμα που φαίνεται. Είναι τελείως λευκή δηλαδή στην πραγματικότητα. Φορτώνει το περιεχόμενο και είναι έτοιμο. Μιλάμε πραγματικά δηλαδή σε 5-6 δευτερόλεπτα το κινητό είναι έτοιμο. Πολύ γρήγορος χρόνος έναρξης. Λοιπόν, στα πλάγια έχει την υποδοχή mini USB για τη φόρτιση. Εδώ είναι το πλήκτρο κλειδώματος, τα ακουστικά από κάτω, το πλήκτρο έναρξης, 3,5 χιλιοστών στερεοφωνικά ακουστικά, το πλήκτρο έντασης και το πλήκτρο φωτογραφικής μηχανής. Από εδώ παίρνουμε τις κλήσεις μας. Επαναλαμβάνω ότι η οθόνη είναι κάτασπρη, δηλαδή το άσπρο, το λευκό το αποδίδει πάρα πολύ καλά σε σχέση με το 5800, το Express Music, που δεν έχει τόσο λευκότητα η οθόνη, έχει μια μπλε έτσι απόχρωση στο 5800, ενώ εδώ είναι άσπρη η οθόνη. Πολύ καλή λοιπόν απόδοση του λευκού. Εδώ είναι το πλήκτρο μας που μπαίνει σε εφαρμογές, ταχύτατο το μενού, οι εφαρμογές, αρκετές, εκπομπή FM, υποστηρίζει εκπομπή FM, αν το υποστηρίζει βέβαια και η Ελλάδα, στις ραδιοσυχνότητες της, YouTube, Traveler, AccuWeather, Bloomberg, Amazon, Facebook, Hi5, Slideshow, διάφορες λοιπόν εφαρμογές. Στα παιχνίδια έχει ένα Guitar Rock, το γνωστό ημερολόγιο, σε όλα τα Symbian, πανέμορφο. Πολύ ωραία. Εφαρμογές γραφείου, σημειώσεις, Quick Office, μετατροπέα, Zig, άριθμο μηχανή, λεξικό και Adobe PDF, όλα ενσωματωμένα. Μπροστά στην οθόνη εμφανίζεται η σειρά με τις εφαρμογές μας, Facebook, είναι widget αυτά, το AccuWeather πάλι σε widget και εδώ μια σειρά από αγαπημένες μας επαφές που μπορούμε να βάλουμε. Τα πλήκτρα on και off είναι touch. Γυρνώντας από πίσω, ανοίγοντας το κάλυμα,
εμφανίζεται ο φακός 5 MP Carl Zeiss 4, πολύ καλή ευαισθησία μέσα στη νύχτα. Επαναλαμβάνω, μην δίνετε σημασία στο βίντεο που το εμφανίζεται με μπλε απόχρωση, είναι κατάλευκη η οθόνη, το γνωστό μενού και από το 5800, ταχύτατο και πάρα πολύ καλό, πολύ καλή η φωτογραφία του. Με ένα απλό σπρώξιμο το τηλέφωνο περνάει με το πληκτρολόγιο QWERTY. Από πίσω εμφανίζει το λογότυπο που αναφέρει 32 GB, autofocus 5 MP Carl Zeiss, NHD 3.5 χιλιοστών, Assisted GPS, Bluetooth 2, Wireless LAN, 3G, HS, DPA, USB 2 και FM RDS. Απλά καταπληκτικό. Πολύ καλό το slide. Η αίσθηση που δίνει είναι συμπαγής. Δεν έχει κανένα τρίξιμο το τηλέφωνο. Παρόλο το πληκτρολόγιό του, η αίσθησή του είναι πάρα πολύ συμπαγής. GPAP για το bytheway.gr